7 Σεπτεμβρίου του 1955 ξεκινάει η τριμερής διάσκεψη του Λονδίνου, στην οποία συμμετείχαν αντιπρόσωποι από την Ελλάδα, την Τουρκία και φυσικά τη Μεγάλη Βρετανία. Αυτή πραγματοποιήθηκε κατόπιν πρόσκλησης της Βρετανικής κυβέρνησης προς την Αθήνα και την Άγκυρα αντιστοίχως, με αποκλειστικό θέμα συζήτησης το μέλλον της Κύπρου. Έως τότε η Κύπρος τελούσε υπό την κατοχή των Βρετανών, η οποία είχε ξεκινήσει το 1878. Ο βασικός λόγος που οι Βρετανοί ήθελαν το νησί ήταν για να προστατεύουν τη διόρυγα του Σουέζ. Μετά τη μικρασιατική καταστροφή και τη συνθήκη της Λοζάνης το 1923, ο Μουσταφά Κεμάλ ως ηγέτης του νεοσύστατου εθνικού τουρκικού κράτους παρατήθηκε κάθε δικαιώματος από την Κύπρο, οπότε η Μεγαλόνισσος ανακηρύχθηκε βρετανική αποικία. Κατά τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, οι Κύπροι, Τουρκοκύπροι και Ελληνοκύπροι τάχθηκαν στο πλευρό των συμμάχων, είτε αναγκαστικά γιατί η Κύπρος ήταν βρετανική αποικία, είτε οικειοθελώς. Οι Ελληνοκύπροι πίστευαν ότι με αυτόν τον τρόπο θα πετύχαιναν την ένωση του νησιού με το ελληνικό κράτος μεταπολεμικά. Η ιδέα της ένωσης της Κύπρου με την Ελλάδα ήταν από τις βασικές ιδέες που κυριάρχησαν τη δεκαετία του 1950 στο νησί. Στον αντίποδα, οι Τουρκοκύπροι, όπως ήταν αναμενόμενο, δεν ήθελαν την ένωση της Κύπρου με το ελληνικό κράτος, αλλά ούτε και με το τουρκικό. Η δε Τουρκία, με ηγέτη τότε τον Αντνάν Μετερές, διεκδίκησε αντιστοίχως την ένωση ολόκληρης της Κύπρου με το τουρκικό κράτος. Έτσι, οι Τουρκοκύπροι, οι οποίοι γνώριζαν πως πληθυσμιακά ήταν η μειονότητα, επιδίωξαν τη διχοτόμηση του νησιού, ώστε αφενός να κερδίσουν την αυτοδιάθεσή τους και αφετέρου να μην υπαχθούν σε καμία κρατική οντότητα, ούτε την ελληνική, ούτε την τουρκική. Τον Ιούνιο του 1955 λοιπόν οι Βρετανοί κάλεσαν τους αντιπροσώπους της Τουρκίας και της Ελλάδας στο Λονδίνο για να συζητήσουν τον μέλλον της Κύπρου. Ένα μήνα αργότερα, τον Ιούλιο του 1955, και κατόπιν πιέσεως της Κυπριακής Εθναρχίας προς την ελληνική κυβέρνηση, η Αθήνα κατέθεσε στον Οργανισμό Ηνωμένων Εθνών προσφυγή για την αυτοδιάθεση του κυπριακού λαού. Ακολούθως, στις 26 Αυγούστου του 1955 πραγματοποιήθηκε η Παγκύπρια Συνέλευση υπό την προεδρία του Αρχιεπισκόπου Μακαρίου του Τρίτου. Στην Παγκύπρια αυτή συνέλευση εγκρίθηκε ψήφισμα σύμφωνα με το οποίο ο κυπριακός λαός θα αποδεχόταν ως μοναδική λύση την αυτοδιάθεσή του. Η εξέλιξη αυτή χαροποίησε ιδιαίτερα τόσο τη Μεγάλη Βρετανία όσο και την Τουρκία, αφού δεν τίθετο πλέον ζήτημα ένωσης της νήσου με την Ελλάδα. Η αντίφαση στις ενέργειες της ελληνοκυπριακής ηγεσίας ήταν ότι, αν και είχαν συμβεί όλα τα παραπάνω περί αυτονομίας του νησιού, μόλις πριν από λίγους μήνες στην Αθήνα ο Μακάριος είχε ιδρύσει την Εθνική Οργάνωση Κυπρίων Αγωνιστών, γνωστή με τα αρχικά ΕΟΚΑ, θέτοντας επικεφαλής του στρατιωτικού βραχίωνα της οργάνωσης τον Γεώργιο Γρίβα. Η ιδεολογική καταβολή του Γρίβα ήταν έντονα εθνικιστική και αντικομμουνιστική, με βαθιές θρησκευτικές πεποιθήσεις, έχοντας ως τελικό στόχο την ένωση της Κύπρου με το ελληνικό κράτος. Μία ακόμη σημαντική απόφαση που λήφθηκε από την Παγκύπρια Συνέλευση ήταν ότι το κυπριακό ζήτημα δεν αποτελούσε μία μόνο ελληνοβρετανική διαφορά. Αυτό σήμαινε ότι στην επίλυσή του εμπλέκονταν και ένα τρίτο, ίσως και ένα τέταρτο μέρος. Ως εκ τούτου και νομότυπα πλέον δόθηκε άλοθη στη συμμετοχή της Τουρκίας στις διαπραγματεύσεις για την επίλυση του κυπριακού ζητήματος. Παρόλα αυτά, η ελληνοκυπριακή αντιπροσωπεία διαφώνησε ως προς τη συμμετοχή της τουρκικής αντιπροσωπείας, επικαλούμενη τη συνθήκη της Λοζάνης, σύμφωνα με την οποία η Τουρκία είχε παραιτηθεί κάθε δικαιώματός της επί της Κύπρου. Επιπλέον, η συμμετοχή της Τουρκίας θα έλυνε διπλωματικά τα χέρια της Μεγάλης Βρετανίας, η οποία είχε υποσχεθεί λύση του κυπριακού ζητήματος σε διμερές επίπεδο, δηλαδή μεταξύ της Ελλάδας και της Μεγάλης Βρετανίας, ήδη από τον Φεβρουάριο του 1941. Τελικά, επισήμως, οι συζητήσεις ξεκίνησαν στο Λονδίνο στις 7 Σεπτεμβρίου του 1955 με τη συμμετοχή και της Τουρκίας βάσει των αποφάσεων της Παγκύπριας Συνέλευσης.
Μία από τις πρώτες προτάσεις που έπεσαν στο τραπέζι των συζητήσεων ήταν η άμεση διεξαγωγή δημοψηφίσματος στην Κύπρο για να αποφασίσει ο κυπριακός λαός εάν επιθυμούσε αυτοδιάθεση, αυτονομία, ένωση ή ανεξαρτησία. Η αντίδραση της Τουρκίας ήταν έντονη σε αυτή την εξέλιξη, υποστηρίζοντας τη διατήρηση του υπάρχοντος αποικιακού καθεστώτος, αφού για την ώρα ήταν η μόνη συμφέρουσα λύση για εκείνη και φυσικά τη Μεγάλη Βρετανία. Μάλιστα, η τουρκική αντιπροσωπεία απείλησε ότι σε περίπτωση μη ικανοποίησης των αιτημάτων της θα έθετε θέμα αναθεώρησης της Ένωσης της Δυτικής Θράκης και των Δωδεκανήσων με την Ελλάδα. Τελικά οι συζητήσεις τερματίστηκαν στις 10 Σεπτεμβρίου. Το γενικό συμπέρασμα ήταν ότι ούτε η Μεγάλη Βρετανία ούτε η Τουρκία έδειξαν κάποια πρόθεση να απεμπλακούν από το ζήτημα της Κύπρου. Μάλιστα, ο Υπουργός Εξωτερικών της Μεγάλης Βρετανίας, Μακμίλαντ, είχε δηλώσει κοινικά ότι δεν αποδεχόμαθα την αρχή της αυτοδιάθεσης ως αρχή καθολικής εφαρμογής και πως στην περίπτωση της Κύπρου θα έπρεπε να γίνουν εξαιρέσεις. Επίσης, τότε για πρώτη φορά δόθηκαν εξουσίες στην τουρκοκυπριακή κοινότητα και αναγνωρίστηκαν δικαιώματα της Τουρκίας επί της νήσου. Αξίζει να σημειωθεί ότι την παραμονή της έναρξης της τριμερούς διάσκεψης το βράδυ της 6 Σεπτεμβρίου του 1955 ξέσπασαν βία επεισόδια στην Κωνσταντινούπολη, τα λεγόμενα Σεπτεμβριανά, με στόχο επιχειρήσεις Ελλήνων και Αρμενίων επιχειρηματιών, οι οποίοι όμως δεν ήταν Τούρκοι πολίτες. Η αφορμή για τα βία αυτά γεγονότα ήταν η τοποθέτηση μιας βόμβας στο πατρικό σπίτι του Κεμάλ στη Θεσσαλονίκη, μια τρομοκρατική επίθεση που οι Τούρκοι απέδωσαν στους Έλληνες, αλλά όπως αποδείχθηκε λίγο αργότερα πρόκειται για μια προβοκάτσια οργανωμένη από την ίδια την τουρκική κυβέρνηση.